Γεια σας. Ο σκοπός αυτού του site είναι να βρούμε την αλήθεια και να πούμε την αλήθεια. Πολλοί όμως άνθρωποι όταν ακούνε αλήθεια λένε και καλά, τι είναι αλήθεια ή ποιος μπορεί να βρει την αλήθεια ή η αλήθεια είναι σχετική ή δεν υπάρχει αλήθεια. Θέλουμε όμως να πούμε ότι υπάρχει αλήθεια και αλήθεια δεν είναι κάποια αφηρημένη έννοια. Δεν είναι το τι νομίζω εγώ ή το τι νομίζεις εσύ. Δεν είναι το τι μας μάθανε στο σχολείο ή τι μας μάθανε οι γονείς μας. Υπάρχει αλήθεια και έχει ονοματεπώνυμο. Η αλήθεια είναι αυτός που δημιούργησε τον κόσμο και κρατάει στα χέρια του το μέλλον. Κρατάει στα χέρια του τη ζωή μου και τη ζωή σου. Το όνομά του είναι Ιησούς Χριστός. Και αυτά που μας λέει και θέλει να ξέρουμε είναι γραμμένα μέσα στην Αγία Γραφή. Έτσι ο σκοπός αυτού του site είναι να δώσει την αλήθεια με βάση τα λόγια του Ιησού Χριστού που είναι γραμμένα μέσα στην Αγία Γραφή. Έχει μεγάλη σημασία γιατί ο Χριστός είπε «Εγώ είμαι η αλήθεια και η οδός και η ζωή. Κανένας δεν μπορεί να έρθει στον Πατέρα παρά μόνο μέσα από μένα». Ο Χριστός δεν είπε ότι εγώ σας λέω απλά την αλήθεια, αλλά ότι εγώ είμαι η αλήθεια. Έτσι λοιπόν, ο σκοπός μας είναι να δείξουμε στους ανθρώπους αυτόν που είναι η αλήθεια και ό,τι είπε είναι η απόλυτη αλήθεια. Πολλοί άνθρωποι που δεν γνωρίζουν την Αγία Γραφή μπερδεύουν την αλήθεια που είναι ο Ιησούς Χριστός και η Αγία Γραφή με τη θρησκεία ή τις παραδόσεις των θρησκειών ή με το τι κάνουν άνθρωποι της θρησκείας. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω ότι η αλήθεια του Ιησού Χριστού δεν έχει καμία σχέση με το τι κάνουν κάποιες θρησκείες στο όνομά του. Εάν αυτά που πιστεύω και πιστεύεις συμφωνούν με τα λόγια του Ιησού Χριστού, τότε ναι, είμαστε στην αλήθεια. Αν αυτά που πιστεύω ή πιστεύεις εσύ ή πιστεύει η Εκκλησία στην οποία πηγαίνεις, δεν συμφωνούν με τα λόγια του Ιησού Χριστού και τα λόγια της Αγίας Γραφής, τότε είναι ψέμα, όποιος και αν τα λέει, ό,τι τίτλο και αν φέρει. Έτσι λοιπόν η αλήθεια, την οποία θα σας μιλήσουμε, βασίζεται στην Αγία Γραφή. Και ο Ιησούς Χριστός μπορούσε να το πει αυτό, ότι εγώ είμαι η αλήθεια, η οδός και η ζωή, και το απέδειξε με την Ανάστασή του. Αν ο Χριστός αναστήθηκε, τότε ό,τι είπε είναι αλήθεια, είναι αληθινό και θα γίνει. Αν ο Χριστός δεν αναστήθηκε, τότε δεν ήταν απλά ένας καλός άνθρωπος ή ένας καλός δάσκαλος, αλλά ήταν ψεύτης και μάλιστα ο μεγαλύτερος ψεύτης του σύμπαντος. Γιατί είπε πράγματα που δεν τα έκανε. Είπε ότι εγώ θα αναστηθώ και δεν αναστήθηκε. Άρα λοιπόν αν ο Χριστός αναστήθηκε, τότε ό,τι είπε είναι αλήθεια. Γι' αυτό λοιπόν έχει μεγάλη σημασία εμείς οι άνθρωποι να ψάχνουμε την αλήθεια, να επιμένουμε και να μην ησυχάζουμε μέχρι να τη βρούμε. Γιατί η αλήθεια είναι αυτή η οποία θα μας εξασφαλίσει και την αιώνια ζωή. Είναι φοβερό πράγμα να πιστεύεις σε κάτι που είναι ψέμα, που είναι ψεύτικο, και όταν πεθάνεις και φύγεις από αυτή τη ζωή να διαπιστώσεις ότι ξόδεψες όλη τη ζωή σου πιστεύοντας κάτι που δεν είναι αλήθεια και είναι ψέματα. Ο Ιησούς Χριστός είπε μάλιστα για το ψέμα το εξής, ότι ο πατέρας του ψέματος είναι ο διάβολος. Έτσι λοιπόν όποιος πιστεύει σε ψέματα ή όποιος λέει ψέματα, ο διάβολος γίνεται πατέρας του. Σε αυτό το site θα σας λέμε πάντοτε την αλήθεια, όπως τη διαβάζουμε, όπως την καταλαβαίνουμε και όπως τη ζούμε. Δεν θα σας πούμε ποτέ κάτι για το οποίο δεν είμαστε σίγουροι. Δεν θα σας πούμε ποτέ εσκεμμένα ψέματα. Δεν θα σας πούμε ποτέ πράγματα για τα οποία δεν τα έχουμε ερευνήσει και δεν έχουμε πάρει απαντήσεις. Αν συμβαίνει κάτι που να μην το γνωρίζουμε, θα σας πούμε απλά αυτό δεν το γνωρίζουμε ή δεν μας έχει αποκαλυφθεί. Αλλά συνειδητά δεν θα σας πούμε ποτέ ψέματα, γιατί αναγνωρίζουμε ότι όποιος λέει ψέμα, όποιος πιστεύει σε ψέμα, αυτό είναι από τον διάβολο. Εμείς θέλουμε να δοξάσουμε τον Ιησού Χριστό, που είναι ο Υιός του Θεού του Ζώντος, που αναστήθηκε και μια μέρα θα ξανάρθει για να μας πάρει κοντά του όσοι τον πιστεύουν. Επειδή λοιπόν αγαπάμε και πιστεύουμε στον Ιησού Χριστό, θα σας λέμε την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Γι' αυτό ό,τι ερωτήσεις έχετε που σας απασχολούν, μπορείτε να μας τις κάνετε και να είστε σίγουροι ότι θα σας απαντήσουμε με τη γλώσσα της αλήθειας. Γιατί αγαπάμε και πιστεύουμε στον Ιησού Χριστό σαν προσωπικό μας σωτήρα. Ο Θεός να σας ευλογεί.